Όταν ο Έλον Μάσκ ανέλαβε τα ενία στην πλατφόρμα κοινωνικής δικτύωσης Twitter, υποσχέθηκε να την καταστήσει την πηγή των πιο ακριβών πληροφοριών στο διαδίκτυο. Όμως, σύμφωνα με τον Ευρωπαίο Επίτροπο Thierry Breton, το Twitter έχει αποσυρθεί από τον κώδικα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την καταπολέμηση της παραπληροφόρησης και των ψευδών ειδήσεων. Ο Breton έγραψε στο Twitter ότι οι υποσχέσεις παραμένουν. Μπορείτε να τρέξετε, αλλά δεν μπορείτε να κρυφτείτε. Δεκάδες άλλες εταιρείες τεχνολογίας, όπως το TikTok, η Google και η Microsoft έχουν υπογράψει αυτό το μη δεσμευτικό κώδικα πριν από μερικά χρόνια. Αν και ο κώδικας είναι εθελοντικός, η καταπολέμηση της παραπληροφόρησης θα γίνει νομική υποχρέωση στην Ευρωπαϊκή Ένωση από τις 25 Αυγούστου. Οι πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης θα πρέπει να συμμορφωθούν με τον νόμο για τις ψηφιακές υπηρεσίες. Ο νόμος αποσκοπεί στην προστασία των χρηστών του διαδικτύου και θα αναγκάσει τις μεγάλες πλατφόρμες να καταπολεμήσουν τη διάδοση της παραπληροφόρησης και να είναι πιο προσεκτικές με τον τρόπο με τον οποίο μετριάζουν το περιεχόμενο. Υπό τον Έλον Μάσκ, πολλοί υπάλληλοι που έλεγχαν το περιεχόμενο στο Twitter απολύθηκαν. Γνωρίζουμε ότι η ομάδα ανθρωπίνων δικαιωμάτων του Twitter διαλύθηκε. Γνωρίζουμε επίσης ότι οι ομάδες εμπιστοσύνης και ασφάλειας μειώθηκαν σημαντικά, καθώς και οι ομάδες δημόσιας πολιτικής, είτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση είτε αλλού. Από αυτή την άποψη, νομίζω ότι το Twitter αντιμετωπίζει επί του παρόντος δυσκολίες στο να συμμορφωθεί με όλες αυτές τις κανονιστικές απαιτήσεις που προέρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Υπουργός Ψηφιακής Πολιτικής της Γαλλίας, Ζαν Νοέλ Μπαρό, απείλησε ακόμα και με απαγόρευση του Twitter εάν η πλατφόρμα αρνηθεί να συμμορφωθεί με τους νέους κανόνες. Αλλά για την Ελίσκα Πίρκοβα, αναλήτρια πολιτικής για την Ευρώπη, στη ΜΚΟ Access Now, αυτό θα μπορούσε να δημιουργήσει ένα επικίνδυνο προηγούμενο όσον αφορά στη λογοκρισία. Η απαγόρευση μιας τόσο σημαντικής, πολύ μεγάλης διαδικτυακής πλατφόρμας θα ήταν πολύ ανησυχητική, ιδίως από την άποψη της ελευθερίας της έκφρασης και της πρόσβασης στην πληροφόρηση. Πραγματικά ελπίζω ότι υπάρχουν άλλες ρυθμιστικές κυρώσεις που μπορεί ακόμα να επιβάλλει η Επιτροπή προτού φτάσουμε σε μια τόσο ακραία λύση, όπως η απαγόρευση της λειτουργίας του Twitter στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στις εταιρείες που δεν συμμορφώνονται με τον νόμο για τις ψηφιακές υπηρεσίες θα μπορεί να επιβληθεί πρόστιμο έως και 6% των παγκόσμιων ετήσιων εσόδων τους.